Γεια σας από τη Θεσσαλονίκη. Δεύτερη μέρα φεστιβάλ σήμερα και το διεθνές διαγωνιστικό πρόγραμμα ξεκινάει. Τα βραβεία θα διεκδικήσουν φέτος 14 ταινίες δημιουργών από διάφορα μέρη του κόσμου. Πρόκειται για νέες κινηματογραφικές φωνές, πολύ διαφορετικές μεταξύ τους, που διακρίνονται ωστόσο για την τόλμη και την πρωτοπορία τους. Δύο από αυτούς θα γνωρίσουμε αμέσως τώρα. Τον Κάρλος Λετσούγκα από την Κούβα, που συμμετέχει με την ταινία Μελάσα, και τον Γιουράι Λεχότσκι από τη Σλοβακία, που συμμετέχει με την ταινία Θαύμα, η οποία κάνει εδώ στη Θεσσαλονίκη πανευρωπαϊκή πρεμιέρα. Η ταινία μιλά για τη γενιά μου που προσπαθεί να χαράξει την πορεία της μέσα σε ένα ασταθές κοινωνικά τοπίο. Επιχειρώ να σκιαγραφίσω το πορτρέτο της σύγχρονης κουβανέζικης επαρχίας. Τα οικονομικά προβλήματα, την απομόνωση, τη διάψευση των ονείρων, τον έρωτα, την ηθική. Με ενδιαφέρουν τα ανθρώπινα δράματα και οι απλές καθημερινές ιστορίες. Αν και ο κουβανέζικος λαός έχει ένα ιδιαίτερο ταπεραμέντο και αναζητά το αστείο ακόμα και μέσα στο δραματικό. Το να κάνεις μια ταινία σε μια χώρα όπως η Κούβα δεν είναι καθόλου εύκολο. Οι συνθήκες είναι ιδιαίτερα δύσκολες, πράγμα που αγνοούσα εντελώς πριν εμπλακώ με το σινεμά. Η κυβέρνηση έχει το μονοπόλιο της κινηματογραφικής παραγωγής και το Ινστιτούτο Κινηματογράφου είναι ο μόνος νόμιμος θεσμός που έχει στην κατοχή του όλες τις αίθουσες. Στην νομοθεσία για το σινεμά τα πράγματα είναι ρευστά. Αυτό που ισχύει σήμερα μπορεί αύριο να πάψει να ισχύει. Ωστόσο βρισκόμαστε σε ένα μετέχμιο. Τώρα τελευταία υπάρχει μια μικρή κινητοποίηση από ανεξάρτητους δημιουργούς που αναζητούν συμπαραγωγούς από άλλες χώρες για να συνεχίσουν τη δουλειά τους. Η ταινία μας είναι η απόδειξη πως μπορείς να κάνεις ανεξάρτητο σινεμά παρά τις αντιξοότητες. Ήθελα να κάνω μια ταινία που να μιλά για την ενηλικίωση, την εσωτερική αλλαγή και τη μετάβαση από μια κατάσταση σε μια άλλη. Κατέληξα στην ιστορία μιας έφηβης που ζει σε αναμορφωτήριο, εγκλωβισμένη ανάμεσα στη διαλυμένη οικογένειά της και στον πρώτο της έρωτα. Έχοντας ασχοληθεί χρόνια με τον ντοκιμαντέρ, δούλεψα με βάση την έρευνα σε πραγματικούς χώρους και ήθελα η πρωταγωνίστριά μου να μην είναι επαγγελματίας ηθοποιός, ώστε να έχει τον αυθορμητισμό και την ανεπιτίδευτη ερμηνεία ενός ερασιτέχνη. Αυτή η διαδικασία δεν ήταν καθόλου εύκολη. Μετά από μεγάλη έρευνα σε χώρους με εφήβους, βρήκα την πρωταγωνίστρια σε ένα πραγματικό αναμορφωτήριο. Ένιωσα λίγο σαν κυνηγός ταλέντων. Καθώς είναι η πρώτη μου ταινία μυθοπλασίας, βρήκα συναρπαστικό το να δίνεις ζωή σε έναν ήρωα. Ίσως την επόμενη φορά να είμαι πιο θαραλέος και να τολμήσω να δουλέψω με επαγγελματίες ηθοποιούς.
Πριν από λίγα χρόνια, το ελληνικό πρόγραμμα σχεδόν μονοπολούσε το ενδιαφέρον εδώ στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Μετά την κατάργηση των κρατικών βραβείων ποιότητας το 2009, οι ελληνικές παραγωγές συμπληρώνουν το παζλ της διοργάνωσης και 2 από αυτές συμμετέχουν στο Διεθνές Διαγωνιστικό Πρόγραμμα. 8 ελληνικές ταινίες θα δούμε για πρώτη φορά φέτος στο φεστιβάλ, αρκετές από τις οποίες έχουν διαγράψει ήδη μια πολύ επιτυχημένη διεθνή φεστιβαλική πορεία. Ο νέος δημιουργός Δημήτρης Πούλος μας συστήνεται με την ταινία «Προφήτης». Η πρώτη ταινία πάντα μαζεύει πολλά πράγματα που θέλεις να πεις εδώ και καιρό. Το στίχημα είναι να μπορείς να συγκεντρωθείς στο σενάριο, να μην βγάλεις δηλαδή ουσιαστικά όλα αυτά τα αποθυμένα, τις σκέψεις, τις επιδράσεις που έχεις από το παρελθόν, αλλά να συγκεντρωθείς στη συγκεκριμένη δουλειά, στο συγκεκριμένο σενάριο και στη συγκεκριμένη ταινία. Διαβάζοντας ένα βιβλίο περί των αρχαίων ελληνικών μαντίων, το οποίο άναψε μια σπίθα μέσα μου, γιατί ήταν ένα θέμα το οποίο δεν το γνώριζα. Δεν το γνώριζα δηλαδή ουσιαστικά, αλλά επιφανειακά. Και ορμόμενος από αυτό, άρχισε να γεννάται μέσα μου η ιστορία ενός στρατιώτη, ο οποίος αναζητάει τον πατέρα του σε έναν πόλεμο, ψάχνοντας να βρει ουσιαστικά τον εαυτό του και τις συγκρούσεις του μέχρι να το καταφέρει αυτό και να βρει κάποιες λύσεις. Από εκεί και πέρα, αναπτύσσοντας το σενάριο αυτό και την ιστορία, βγαίνουν κάποια θέματα τα οποία σιγά σιγά μπορεί πρωταρχικά να μην τα έχεις αντιληφθεί, αλλά στη συνέχεια το καταλαβαίνεις και το βλέπεις έτσι, λίγο απ' έξω. Ο προφήτης είναι πολλά πράγματα. Ο προφήτης είναι καταρχάς μια επική λέξη. Είναι μια λέξη που την έχουμε ίσως ξεχάσει. Ο προφήτης είναι η αναζήτηση. Αναζητούμε κάθε μέρα λύσεις. Είτε είναι αυτές καθημερινές πρακτικές λύσεις, είτε πιο βαθιστόχαστες. Ο προφήτης είναι αυτός ο οποίος μας δίνει λύσεις, αλλά ταυτόχρονα δεν μας τις δίνει κιόλας, γιατί οι λύσεις που θα πρέπει εμείς να αναπτύξουμε, αυτές είναι και οι σημαντικές. Αυτό είναι ένα απονεμένο θέμα, γιατί δεν πήραμε κρατική χρηματοδότηση, ούτε από τοπικούς φορείς μάλιστα, αλλά με πολύ μεράκι, κόπο, αυτοθυσία, καταφέραμε να βγάλουμε εις πέρα στην παραγωγή. Γιατί κάνεις ταινίες και μάλιστα σε μια τόσο δύσκολη εποχή? Αν μπορούσα να το απαντήσω, δεν θα τις έκανα τις ταινίες. Είναι μια ανάγκη. Είναι μια ανάγκη που δεν εξηγείται. Μία από τις πολυαναμενόμενες αφίξεις από τα καλλιτεχνικώς θερμά Βαλκάνια είναι αυτή του Ρουμάνου Κορνέλιου Πορουμπόιου. Το 2006 η ταινία του «Ήταν ή δεν ήταν» απέσπασε δεκάδες διεθνή βραβεία και τον εισήγαγε στην ελίτ του ευρωπαϊκού σινεμά. Φέτος προβάλλεται εδώ στο φεστιβάλ στο επετειακό αφιέρωμα για τα 20 χρόνια ματιές στα Βαλκάνια. Στο κυρίως βαλκανικό πρόγραμμα, ο Πορουμπόιου συμμετέχει με τη νέα του ταινία που έχει τίτλο «Όταν βραδιάζει στο Βουκουρέστι». Făcut niște modificări pe secvența de mâine. Προσπαθώ να κάνω το σινεμά που με ενδιαφέρει, να είμαι ειλικρινής με τον εαυτό μου και τις προθέσεις μου. Συνήθως αντλώ τη θεματολογία μου από όσα συμβαίνουν γύρω, από αυτά που διαβάζω στον τύπο και ζω στην καθημερινότητά μου. Η καινούργια μου ταινία έχει ως κεντρικό πρόσωπο έναν σκηνοθέτη που αδυνατεί να ολοκληρώσει το έργο του. Είναι εμπνευσμένη από την ιστορία ενός φίλου που προσπαθούσε επί 10 χρόνια να τελειώσει την ταινία του χωρίς αποτέλεσμα. Σκέφτηκα ότι λίγο πολύ αυτό αντικατοπτρίζει μεταφορικά την πορεία ενός δημιουργού ως ένα συνεχές αγωνιώδες ταξίδι χωρίς τέλος. Τα βραβεία είναι ασφαλώς σημαντικά, αλλά το πιο σημαντικό είναι να έχεις ένα κοινό που να το ενδιαφέρουν αυτά που έχεις να πεις. Προέρχομαι από μια φτωχή χώρα που δεν διαθέτει πόρους για τον κινηματογράφο και έτσι έχω μάθει να δουλεύω σε αυτές τις ιδιαίτερες συνθήκες και να φτιάχνω ταινίες με λίγα χρήματα.
Όταν με ρωτάνε τι ταινία θα έκανες αν είχες ένα budget 10 εκατομμυρίων, απαντώ θα έκανα 10 ταινίες, όχι μία. Ο κινηματογράφος των Βαλκανίων έχει πολλές διαφοροποιήσεις από χώρα σε χώρα και αρκετές ομοιότητες που βασίζονται κυρίως στη φορτισμένη ιστορική και κοινωνική πραγματικότητα. Η Βαλκανική Χερσόνησος είναι εκρηκτική περιοχή και ταυτόχρονα δημιουργικά ενδιαφέρουσα. Το πρόγραμμα Ανοιχτοί Ορίζοντες είναι σταθερά προσανατολισμένο στην αφρόκρεμα της ανεξάρτητης κινηματογραφικής σκηνής. Φέτος οι συμμετοχές είναι πολλές και ποικίλες. Πλάι στους αναγνωρισμένους δημιουργούς μας συστήνονται και νεότερα ονόματα που θα κάνουν τη διαφορά. Ήθελα να κάνω μια ταινία που να μιλά για την εφηβική ηλικία όσο πιο ρεαλιστικά γίνεται. Άντλησα το υλικό από τις αναμνήσεις της δικής μου παιδικής ηλικίας και επέλεξα ως σκηνικό το τοπίο της γενέτειράς μου. Το να δουλεύεις με παιδιά είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Εγώ επέλεξα να αφήσω τους δύο νεαρούς πρωταγωνιστές να αυτοσχεδιάσουν σε μεγάλο βαθμό, δίνοντας μόνο τις βασικές κατευθύνσεις. Καθώς ήταν η πρώτη μου ταινία, βρήκα τρομακτικό το να προσπαθείς να κουμαντάρεις ένα ολόκληρο γκρουπ ανθρώπων. Σέβομαι τις ταινίες που έχουν κάτι καινούριο να πούν, που ξεφεύγουν από τα τετριμμένα και τα αναμενόμενα και απαιτούν την ενεργό συμμετοχή του θεατή.